Πάμε όμως σε άλλες 4 υπέροχες κυρίες που γίνονται τα βασικά πρόσωπα της καμπάνιας πρόληψης κατά του καρκίνου του μαστού. Η Έλενα Παπαρίζου, η Κατερίνα Λέχου και η Βίκη Καγιά, και μπράβο τους, φωτογραφήθηκαν μόνο με την πετσέτα τους για λογαριασμό του στόχου. Μπράβο στα κορίτσια. Σας έχουμε όμως εξασφαλίσει πλάνα της φωτογράφησης αλλά και δηλώσεις των 3 λαμπερών κοριτσιών. 4, δεν γράψετε πιο πριν, καλέ? Τι με βάζετε και τα λέω? Σας αγαπώ. You give me Η Βίκη Καγιά, η Έλενα Παπαρίζου και η Κατερίνα Λέχου βάζουν στόχο τον καρκίνο του στήθους με σύμμαχο τη μόδα. 3 κορυφαίες γυναίκες στο χώρο τους στηρίζουν με το δικό τους τρόπο όλες τις γυναίκες του κόσμου που έχουν ανάγκη. Μπαίνοντας στο site του στόχου, μπορείτε να προμηθευτείτε ασπρόμαυρα ρούχα, καθώς είναι η νέα μόδα που στηρίζει τις γυναίκες με καρκίνο του μαστού. Φέτος λοιπόν μπορείτε να μπείτε στο site του στόχου και να προμηθευτείτε ασπρόμαυρα ρούχα και αξεσουάρ. Ένα δυναμικό team που απαρτίζει την ομάδα του στόχου έχει σαν ιδέα οι φωτογραφίες που θα κάνουν 3 γυναίκες να είναι ασπρόμαυρες για να ταιριάζουν εικαστικά με τα ασπρόμαυρα ρούχα που έχουν επάνω το στόχο. Θεωρώ τρομερά εφάνταστο το κόνσεπτ, εικαστικά, γιατί οι φωτογραφίες είναι ασπρόμαυρες που έχουν και οι 3 κυρίες που συμμετέχουν σε αυτό. Η Έλενα Παπαρίζου περνάει και αυτή το δικό της μήνυμα για όλες τις γυναίκες που αντιμετωπίζουν την ασθένεια του καρκίνου και δίνει στόχο σε όλους εμάς να στηρίξουμε οικονομικά τα άτομα που το έχουν ανάγκη. Φέτος το καλοκαίρι ψωνίζω ασπρόμαυρα. Εύχομαι και εσείς να το κάνετε. Η μόδα βάζει στόχο τον καρκίνο του στήθους. Αγοράζοντας ένα μπλουζάκι με το σήμα του στόχου ή ένα ασπρόμαυρο αξεσουάρ, τα έσοδα θα μαζευτούν για ιερό σκοπό. Ας στηρίξουμε όλοι μαζί την εκστρατεία του στόχου και τις γυναίκες που έχουν ανάγκη. and you're my home.